Και μετά έχουμε αυτήν την 488 Spider επίσης, που είναι και πιο άνετη μέσα. Στις άλλες ένιωθα λες και έμπαινα σε σαρδελοκούτι πάλι. Αυτή εδώ είναι πολύ πιο βολική. Γενικά εδώ γίνεται χαμός, έχουν πολύ ωραία αμάξια. Έχουμε και μια Aventador μπλε. Αυτή εδώ σίγουρα πηγαίνει κανένα 300.000. Για να δούμε. 1.2. Να, περίπου 300.000. Αυτή τη στιγμή θα έπρεπε να είσαι στο κότερο του φίλου σου στο Μοντεκάρλο αν είχε ιδέα για το πώς λειτουργούν τα χρήματα. Αυτή η έκφραση του όποιος φάγει τα πολλά χάνει και τα λίγα είναι κλασική νοοτροπία φτωχομπινέ, ο οποίος δεν μπορεί να διανοηθεί πώς να πάει για τα πολλά στη ζωή του και συμβιβάζεται με λίγα. Οπότε θα προσπαθήσει να το δικαιολογήσει και να φανεί κιόλας σοφός, Μίστερ Μιγιάγκη, φιλόσοφος θαλής. Ο επιτυχημένος σκέφτεται αλλιώς. Σκέφτεται ή θα πάω για τα πολλά ή δεν θα έχω τίποτα. Τι είχα πει κάποτε, μια πολύ μεγάλη σοφία, μέτριο δεν πίνω ούτε τον καφέ μου. Πάντα στα άκρα. Ή όλα ή τίποτα. Δεν υπάρχει ενδιάμεση κατάσταση. Ενδιάμεση είναι για τους αποτυχημένους. Λοιπόν, εδώ είμαστε. Δείτε πόσο γαμάτο είναι. Γκρι και μέσα είναι πορτοκαλί. V12. Τέρας. Μήπως να πάμε για αυτή τη Huracan Evo αντί για την Aventador? Ποια είναι η γνώμη σας? Είναι κουπέ. Θα προτιμούσα κάμπριο, αλλά είναι δυνατό. Πού είναι? Ποιο είναι το πιο ωραίο αμάξι εδώ, πείτε μου? Ένα και μοναδικό. Λοιπόν, ήρθαμε για ψώνια να πάρουμε μια ιδέα τι έχουμε. Εδώ Bugatti Veyron Convertible 6,8 εκατομμύρια dirham. Και αυτή εδώ δεν είναι convertible, αλλά για αυτήν εδώ δεν ξέρω την τιμή. Πάντως και τα δύο είναι κουκλιά, και εντάξει δίπλα έχει κάτι Chiron και γενικότερα εδώ είναι ο παράδεισος του παιδιού, του αμαξιού, όπως σας πες το. Τι λέτε? Ποιο θα παίρνατε εσείς, πράσινη Lamborghini Huracan ή μπλε Porsche 911 Turbo S? Μάξιμο, τι λες? Λάμπο είσαι. Λοιπόν, ψάχνουμε για νέες βίλες σήμερα και είμαστε εδώ, ακολουθάμε την Εσίτρια εδώ με το Μαζεράτη. Μας έχει πάει σε μια πολύ ωραία κλειστή κοινότητα και πάμε να δούμε δύο βίλες ακόμα. Μόλις είδαμε μία η οποία είχε 7 υπνοδωμάτια και ήταν περίπου 1000 τετραγωνικά και τώρα μας είπε ότι έχει να μας δείξει κι άλλη μία η οποία είναι πιο μεγάλη. Πόσο πιο μεγάλη μπορεί να είναι? Σκέψου τώρα εδώ τι events θα κάνουμε για το κονκλάβιο. Σε αυτήν εδώ τη βίλα θα έρχονται οι κονκλαβιώτες, θα είναι γεμάτο εδώ με supercars. Πω, το φαντάζομαι ήδη, θα γίνει χαμός. Να δούμε όμως και το μέσα, γιατί ακόμα δεν το έχουμε τσεκάρει. Κοιτάμε μόνο τον κήπο, ο οποίος είναι πάρα πολύ εντυπωσιακός, εντάξει. Η πίσω μεριά του σπιτιού κυριολεκτικά αποκαλύπτει ένα δικό σου ιδιωτικό πάρκο. Δες εδώ. Έχεις κυριολεκτικά πάρκο πίσω από τον κήπο σου. Λοιπόν, μήπως είναι ώρα να αλλάξουμε το εσωτερικό της Lambo και να το κάνουμε carbon με χρυσό? Τι λέτε, ποια είναι η γνώμη σας? Είναι η ώρα νομίζω. Λοιπόν, πείτε μου αν σας αρέσει εδώ το μέρος. Είναι καινούρια ανακάλυψη, πραγματικά εντυπωσιακό. Κάνουν tuning αμάξια. Ο χώρος αυτός κοστίζει 4 εκατομμύρια δολάρια. Απίστευτο. Ο μέσος επενδυτής, ο μέσος άνθρωπος. Στα παπάρια μας τι κάνουν οι μετριάτζες. Θέλεις να είσαι στην κορυφή ή θες να είσαι μια μετριάτζα? Διαλέγεις. Οι μετριάτζες μπορεί να συμβιβάζονται και με 1% επιτόκιο σε κρατικά ομόλογα. Πρέπει να γίνουμε ίδιοι με τη μάπα τους.
Αυτό ακριβώς δεν καταλαβαίνουν οι μίζεροι ζηλιάριδες. Νομίζουν ότι πάμε και παίρνουμε τις Lambo με τα τελευταία 300 χιλιάρικα που κάναμε οικονομία να τα βγάλουμε μια ζωή. Όχι, δεν πάει έτσι. Βγάζουμε λεφτά online. Από τον υπολογιστή, από το κινητό, όπου και αν είμαστε, όποτε και αν είμαστε εκεί. Κογκλαβιώτες, νούμερο 1, κορυφή. 10 φορές την τιμή του cash για μας είναι λίγο. Αν και είναι σωστή τακτική, να έχεις τουλάχιστον 10 φορές. Leasing. Leasing είναι για τους μπατίδες. Αν θες να κάνεις leasing, μην το αγοράσεις καθόλου. Δεν το πάρεις μετρητά ή μην το πάρεις γιατί δεν σου κάνει. Αν είσαι έτοιμος και εσύ να γίνεις αφεντικό του αυτού, στο κονκλάβο σε περιμένει. Link στο προφίλ, 2.000 και βάλει μαθητές. Κάτι θα ξέρουν. Μαθαίνεις τρόπους δημιουργίας εισοδήματος από τον υπολογιστή. Ώρα για unboxing. Ήρθε το γυαλί που παραγγείλαμε επιτέλους. Για να δούμε αν είναι ωραίο. Εντάξει, εδώ θα πρέπει να είναι οδηγίες χρήσης για το πώς θα φορέσεις το γυαλί σου. Οκ. Όχι, η γνησιότητα είναι. Λοιπόν, να το, κόκκινος φακός. Εντάξει, τούμπανο. Εντάξει, άντε γεια. Πολύ πιο ωραίο το προηγούμενο. Άξιζε για αλλαγή.